Σουβλάκι ή καλαμάκι? Και τα δύο είναι σωστά. Στην Νότια Ελλάδα είχαν καλαμιές, οπότε τα περνούσαν τα ξυλάκια τους, ήταν καλά από καλαμιές, από καλαμάκι. Στη Βόρεια Ελλάδα και στην υπόλοιπη Ελλάδα ήταν τα σουβλιά, σούβλες, ξυλάκια, σουβλάκια, μικρές σούβλες. Οπότε και τα δύο έχουν την αλήθεια τους. Και το καλαμάκι, οπότε. Παραδοσιακό σουβλάκι τώρα το χειροποιείται το χοιρινό. Παραδοσιακό σουβλάκι, όλα ό,τι περνάει σε ξυλάκι, παραδοσιακό σουβλάκι. Τώρα γίνεται από όλα τα κρέατα. Έχουμε και μοσχαρίσιο, έχουμε και αρνίσιο, έχουμε και προβατίνα. Έχουμε όλα τα κρέατα. Ό,τι θα μπορούσε να χαρακτηρίσει την Ελλάδα. Σουβλάκια όλα τα περισσότερα κρέατα έρχονται από τη Λάρισα, από την Ελασσόνα. Είναι νοπά, είναι από παραγωγούς που γνωρίζουμε, από μικρούς παραγωγούς. Τα επεξεργαζόμαστε με φυσικές μαρινάδες, χειροποίητα όλα και όσο δυνατόν όπως τα κάναν στα σπίτια μας οι μαμάτες μας, οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας. Αυτά τα φυσικά. Ο Ακυκλής ήταν ο πατέρας μου. Από την Ελλάδα, από την Ελασσόνα, στα χωριά εκεί πέρα. Στη Βενιζέλου το 54. Στη Βενιζέλου το 55 είχαμε ένα άλλο μαγαζί που κάναμε πιτούλες, χειροποίητες, σκυρασόβες. Ήταν η γυναίκα του κ. Γιώργη. Και τους έχω τώρα δίπλα-δίπλα, τα ντάμα. Είναι κάποιοι στην Ελλάδα που περνάνε ακόμα το σουβλάκι σε καλαμάκι. Σε πραγματικό ξυλάκι από καλαμιά.